Inspired outfits. Πρώτα απ' όλα φοράω ένα κάργκο παντελόνι σε αλφα γραμμή, το οποίο είναι σε ένα πολύ λεπτό υλικό, έτσι καλοκαιρινό για όλες τις ώρες της μέρας, σε ένα μπέζ χρώμα. Και το έχω συνδυάσει με ένα ριμπ τοπάκι έξωμο, σε ένα λαδί χρώμα το οποίο φοριέται με τα πάντα. Επόμενη επιλογή που έχουμε είναι ένα λίγο πιο απογευματινό outfit, ένα φόρεμα μαύρο, έτσι λίγο πιο μακρύ, με φανταστική κίνηση. Ό,τι πρέπει για καλοκαιρινή έξοδο, συνδυασμένο με μια πάρα πολύ άνετη παντόφλα, η οποία έχει και τα strass της, έτσι ώστε να δίνει μια τσαχπινιά στο όλο look. Τελευταία επιλογή είναι μια μαύρη μπλούζα η οποία δένεται μπροστά με μια φανταστική λεπτομέρεια στα μανίκια η οποία της δίνει και τη τσαχπινιά της, συνδυασμένη με ένα εξίσου πολύ όμορφο κάργο σε ένα πολύ ιδιαίτερο πανί το οποίο κάνει φανταστική εφαρμογή σε όλο το σώμα και μπορεί να συνδυαστεί από σνίκερ μέχρι και με